14 μετά Χριστού. Εκείνον τον καιρό, ο αυτοκράτορας διέταξε να γίνει η απογραφή με στόχο τη μεταγραφή του πληθυσμού στις Ρωμαϊκές Αυτοκρατορίες, παρόλους κυρίως φορολογικούς. Σύμφωνα με τη διαταγή της απογραφής, ο καθένας ήταν υποχρεωμένος να πάει και να απογραφεί στον τόπο της γεννήσεώς του. Ο Ιωσήφ, επειδή καταγόταν από τη Βιθλεέμ, σαν γνήσιος απόγονος του Δαβίδ, πήγε εκεί μαζί με την Παναγία που ήταν έγκυος. Τον καιρό που βρισκόταν εκεί, μας λέγει με απλότητα ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ήρθε η ώρα και η Παναγία γέννησε τον Χριστό σε μια φάτνη, γιατί δεν βρέθηκε κανένας τόπος λόγω της κοσμοσυρωής. Και έτεκε τον ιόν αυτή στον πρωτότοκο και σπαράγουσαν αυτόν και ανέκλειναν αυτόν με τη φάτνη, διότι ούν είναι αυτής τόπος εν το καταλήμματι. Τι φοβερό! Δεν βρέθηκε τόπος για αυτούς στο πανδοχείο, αλλά και κανένα σπίτι δεν προσωποποιήθηκε να τους φιλοξενήσει. Ο Χριστός βρήκε κλειστές τις πόρτες των ανθρώπων εκείνων. Γιατί δεν άνοιξαν οι πόρτες του σπιτιού στον Χριστό τότε? Διότι οι άνθρωποι ήταν άσπραγνοι. Άσπραγνοι νοματικά. Δεν έχει σημασία που ο Ιωσήφ ήταν άγνωστος. Δεν έχει σημασία που δεν γνώριζε αυτός που επρόκειται να γεννηθεί ήταν Άγιος ο Θεός. Από τη στιγμή που διαπίστωνε ότι μια τιμόγενη γυναίκα δεν είχε που να μείνει, έπρεπε αμέσως να προθυμοποιηθούν να τη φιλοξενήσουν. Θα χρειαζόταν ίσως να θυμωχτώ στο σπίτι τους, εφόσον λόγω της απογραφής θα είχαν δεχτεί σε αυτό και κάποιους συγγενείς ή φίλους τους από ξένους τόπους. Όμως μπροστά το πρόβλημα που παρουσιαζόταν μπροστά τους, όλα τα άλλα θα έπρεπε να παραμεριστούν. Ακόμα και στο πανδοχείο το πρόβλημα αυτό θέλει να αποτελέσει πρώτη προτεραιότητα. Δεν διάχωσε σπηλιά μια γυναίκα με τις παραμονές του φαγητού. Αλλά είπαμε, οι άνθρωποι ήταν άσπραγνοι, αδιάφοροι, σκληροί. Ποιος ξέρει άρα και τι λόγια θα άκουσε ο Ιωσήφ, καθώς χτυπούσε τις πόρτες και ζητούσε βοήθεια. Αν έρχονταν εκείνο το βράδυ στη Βιθλεέμ ο αυτοκράτορας και ζητούσε φιλοξενία, όλοι θα σκοτώνονταν τους πρώτους να τον πάρουν στο σπίτι του. Μάλιστα, οι πιο πλούσιοι θα έδειχναν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Ενώ τώρα, ίσως αυτοί να πέφτουν πιο σκληρά από όλους τους άλλους. Μήπως όμως συμβαίνει κάτι παρόμοιο? Και σήμερα ο Χριστός συχνά περιφρονάται άφθεγος. Και σήμερα υπάρχει ασπλαχνία πολύ επίσης. Υπάρχει διαφορία, υπάρχει σκληρότητα. Και παρουσιάζεται αυτό το φαινόμενο όχι μεταξύ των άπιστων ανθρώπων, αλλά και μεταξύ των πιστών χριστιανών, ακόμη και αυτών που φαίνεται να πλησιάζουν τεχνικά και να έχουν